Γεια σας παιδιά. Σήμερα κάνω ένα βίντεο να σας δείξω πώς φτιάχνονται τα κινητά. Για αρχή παίρνουμε ένα κινητό από τα Lead. Σε αυτό το βίντεο θα χρειαστούμε το κινητό από τα Lead, ένα τροχό και τον μπαρμπαντρέα. Λοιπόν, παίρνουμε το κινητό, το βάζουμε στο μπαρμπαντρέα και το σφίγγουμε όσο πιο γερά μπορούμε μέχρι να σπάσει. Μετά παίρνουμε την πρίζα και τη βάλουμε στον τροχό. Μετά γίνεται αυτό εδώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε φτιάχτηκε το κινητό. Στο άλλο βίντεο σας δείξω ολοκληρωμένα πως φτιάχνει.